βγείτε από τη σκιά των προγόνων μας, ενταχθείτε στην εθνοφυλακή. Αυτή είναι η απάντηση για να μην τολμούν οι εχθροί μας να σκεφτούν ότι μπορούν να καταλάβουν εδάφη μας, για να μας σέβονται οι συμμαχοί μας, για να έχουμε αληθινούς συμμάχους που θα θέλουν και θα το θεωρούν τιμή τους να είναι φίλοι μας και όχι να παζαρεύουν τα εδάφη μας με τους πραγματικούς συμμάχους τους όπως είναι οι Τούρκοι. Θα κρατήσουμε τα εδάφη μας δικά μας, γιατί για να ισχύουν οι διεθνείς συνθήκες, εκεί που έβαλαν τα σύνορά μας, εκεί που στάθηκε το αίμα των προγόνων μας, πρέπει να γίνουμε τιμοπόλεμοι και όχι μόνο ο στρατός μας, γιατί είναι λίγος και δεν φτάνει. Εμείς οι πολίτες, όχι μόνο οι άντρες, όχι μόνο οι 25χρονοι, άντρες και γυναίκες.